2004. Τα βόρεια αστέρια γράφουνε, γράφουν τα βράδια. Γράφω τα βράδια, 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 την παρέα, γράφω τα βράδια, γράφω τα βράδια, γράφω τα βράδια, τώρα με την παρέα. Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Γράφω τα βράδια, τώρα με την παρέα. Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Κοιτάω τα φώτα της θείας, θέλονται πάλι οι κούρες. Ακόμα μια νυχτιά με το παράξιδι και φόλες. Εγνατία, παραλία, Αριστοτέλης, Τσιμισκή, λίγο πιο κάτω από δικούς κουράμια. Περιστροφές στο μυαλό, μυρίζω θερμαϊκό. Παίρνω χαρτί και στυλό, ξέρεις ποιος μου δίνει ρυθμό. Μούτρα αλήτικα που δεν μ' αφήνουνε να κοιμηθώ. Γράφω τα βράδια, το ποτήρι μάτια σφαίρακο. Είναι σωστό, γιατί έτσι μ' αρέσει να ζω. Είμαι εθισμένος στο βορειά στερητικό ναρκωτικό. Δεν παίζει έξω από σώματο, ζήσεις κόλλησες, γι' αυτό είμαστε λίγοι και καλοί. Και μάρκες κι είναι πρώτοι κι αν δεν θα το πιάσεις. Καθώς θα πάει και μόνο για να πιω κάνω στάσεις. Τρεις διαστάσεις, να δεν πιω, περνάω τώρα σε ένα λεπτό. 9,6, έχουμε μέχρι τις 8. Για τώρα με την παρέα, Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Γράφω τα βράδια τώρα με την παρέα. Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Καλή διάθεση χρειάζεται και αλκοόλ να ρέει. Να κάνεις κάτι σωστό για να είναι η βραδιά ok. Να χρησιμοποιήσεις αυτά που σου δίνονται. Μια πόλη που ποτέ δεν κοιμάται και όλα γίνονται. Σκηνικά καλά θα δεις. Άμα τη ζωή μας για ένα βράδυ κεφτείς, δεν θα απογοητευτείς. Θα θέλεις έτσι να ζεις. Θα θέλεις ραπ με μας να γράψεις λιγάκι για να ακουστείς. Αν ψάξεις καβάτζες παίζουν πολλά σπίτια. Μια βόλτα στις σωστές περιοχές και θα μας βρεις. Σκέφτεσαι σε δρόμους αλλά και το παμπίτια. Είναι ανώμαλη number one Θεσσαλονίκη. Είναι οι θείροτζοι που δίνουνε ρυθμό σαλάτα και τρελή φεγγαράδα. Φωτίζει μυαλά, ατάκες σούπερ γράφονται μέχρι τα ξημερώματα. Χαβαλές και αναμένα φυτίλια. Οι γείτονες σαν τα μπαλκόνια κατεβάζουνε καντήλια. Λένε πως είναι 6 το πρωί, κατέβασε τη μουσική μου λέει. Κλείνω πατζούρι και πατάω play. Σειρμά κομμάτι μέσα γίνεται ο χαμός. Λυρικός σεισμός, ο φυταστέρισμός. Για τώρα με την παρέα, Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Γράφω τα βράδια τώρα με την παρέα. Θερμή Θεσσαλονίκη, μάγκα κι όλα είναι ωραία απλά. Αφού το βράδυ το περνάμε μάγκα, φούτα και ποτά, μάγκα, φούτα και ποτά. Αυτό ήτανε τρελάκικα! Ο Σταύρος ο Χαβής, όπως είπα και πριν. Στάρκας! Και ο Καρασαβίνης εδώ! Και για σήμερα λοιπόν στην τρίτη θέση, όπως είπαμε και πριν, ο Κουρούπης Νίκος.
όμως, ένα δυνατό χειροκρότημα. Στη δεύτερη θέση, ο Βενιαμίν της ημέρας με το 1600, το Toyota Starlet. Ο Καρασαβίδης, ένα δυνατό χειροκρότημα, συγχαρητήρια. Και στην πρώτη μέρα, ο οδηγός που είχε το καλύτερο πέρασμα στα μονά περάσματα, αλλά και διατήρησε την ψυχραιμία του στις μάχες. Ο Τάσος ο Χάρκας, ένα δυνατό χειροκρότημα για όλους μας. Μπράβο! Σας ευχαριστούμε όλους πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Να μας πούνε δύο λόγια φυσικά τα παιδιά. Πού μετά. Τι να πω, ήταν καταπληκτικός ο κόσμος απόψε. Έχεις βάλει το αυτοκίνητο, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα από μένα. Τι να πω, ήταν όλα καταπληκτικά. Σε ευχαριστούμε που μας χαρίζετε αυτές τις στιγμές. Τι άλλο. Τι να χωρίς εσάς δεν θα μπορούσαμε. Σας ευχαριστούμε όλους. Δυνατό χειροκρότημα. Ευχαριστούμε και εσάς που ήρθατε και αψήφισατε το κρύο. Πιστεύω σε ένα μήνα εδώ πέρα πάλι θα έχουμε πολύ πιο ζεστό καιρό. Να είστε όλοι καλά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας ένα μήνα στις 14 του Απρίλη. Μπράβο, μάγκες. Καλό βράδυ. Εδώ και οι τρεις ήταν υπέροχοι.